Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, στο Ακασταρό, εδώ στο κανάλι το ψαγμένο, το οποίο κάνουμε αναλύσεις αριθμολογίας, αστρολογίας, σε θέματα, σε σχέσεις, με ρούνους, με ανάλυση χεριών, χειρομαντία, πράγματα και θαύματα και πολύ ωραία πράγματα. Εδώ στο κανάλι, αν είσαι καινούριος, μπορείς να βρεις, διάλεξε μια κάρτα, τσιγκάνικα, αιγυπτιακά ρηξίματα, μπορείς να βρεις αναλύσεις, μπορείς να βρεις πράγματα, άρθρα που γράφουμε, ό,τι θέλεις. Πάρα πολύ όμορφη θεματολογία. Επίσης, για όσους δεν το γνωρίζουν, υπάρχει το site μου, το akastaro.gr, μπορείς να το πληκτρολογήσεις, το Google, δηλαδή Google Areto, πληκτρολόγησε Akastaro και θα σε βγάλει στο site μου, στο οποίο εκεί υπάρχουν 5 δωρεάν υπηρεσίες και κυρίως υπάρχει αυτό που αγαπάτε πάρα πολύ, το 3 κάρτες και το online μαντίο, με σοβαρές, στιβαρές απαντήσεις, απαντήσεις μέσα από κρυστάλλους, αριθμολογίες, αστρολογίες κτλ. Πάμε όμως στο θέμα μας. Τι είναι το σημερινό θέμα? Σήμερα έχουμε να κάνουμε βεβαίως με τις τέσσερις βασίλισσες. Οι τέσσερις βασίλισσες αφορούν το επόμενο περίπου τρίμηνο. Το επόμενο τρίμηνο, το οποίο είναι Μαρτίο, δεν θα βάλω τώρα ημερομηνίες ακριβώς, είναι Μάρτιος, Απρίλιος, Μάιος. Είναι και ο Μάιος μέσα προς το τέλος, ας το πούμε, Μαΐου. Όμως, τι θα δούμε, τι είναι αυτό το οποίο θα εξετάσουμε? Το συγκεκριμένο ρήξιμο είναι πολύ ψαγμένο. Είναι πολύ ιδιαίτερο. Δεν είναι δικό μου. Το βρήκα από ένα. Ξένο site, ας το πούμε, έξω, αλλά το μετέφρασα στα ελληνικά και είναι συγκλονιστικό. Λοιπόν, λέγεται το ρήξιμο της πολεμίστριας Αμαζόνας. Ταιριάζει πολύ με τις βασίλισσες, διότι θα δούμε απίστευτα πράγματα, απίστευτη βαθύτητα, ό,τι μας βγάλει για την κάθε βασίλισσα, έτσι, δεν σας θα πω αν είναι ερωτικό, είναι γενικό, είναι επαγγελματικό, ό,τι βγει για την κάθε βασίλισσα, όμως η ουσία είναι η εσωτερική κατάσταση της βασίλισσας, αυτή που θα επιλέξετε, και τι μπορείτε να πάρετε εσείς και πώς ξεπερνάμε τα εμπόδια και τι μπορείς, προσέξτε ένα συγκλονιστικό που υπάρχει μέσα σε αυτό το ρήξιμο, είναι τι μπορείς να χτίσεις από τις τάχτες. Όταν όλα τα πράγματα έχουν διαλυθεί γύρω από το περιβάλλον, γιατί πολλές από εσάς είστε σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση συναισθηματική, νοητική, ψυχολογική, διανοητική, νοητική, ο καθένας περνάει τη δική του κατάσταση, όμως μέσα από αυτό το ρήξιμο θα καταλάβετε πάρα πολλά πράγματα για τον εαυτό σας, διότι έχετε και δυνάμεις. Λοιπόν, το ρήξιμο έχει 7 χαρτιά, παίρνει σχήμα ξύφους. Θα το δείτε πώς γίνεται και λέγεται, επαναλαμβάνω, το ρήξιμο της πολεμίστριας Αμαζόνας. Αμαζόνας λέγεται, θα μπορούσαμε να πούμε βέβαια σε μια μικρή μετάφραση ή μια αλλαγή, ότι είναι το ρήξιμο της βασίλισσας πολεμίστριας. Επίσης θα δούμε ποια είναι τα μυστικά σας όπλα σε αυτή τη διαδικασία, μέσα από αριθμολογικές κάρτες και ρούνους συμβολικούς, συμβολισμούς με ρούνους. Λοιπόν. Τώρα, πώς γίνεται η επιλογή? Η επιλογή γίνεται με δύο τρόπους. Ο πρώτος τρόπος είναι το ζώδιο σας. Βλέπετε σε ποιο ζώδιο ανήκετε. Εδώ είναι τα ζώδια της φωτιάς, δηλαδή τοξότες, λέοντες, κρυοί. Εδώ είναι τα ζώδια της γης, μιλάμε για ταύρους, παρθένους, εγώκερους. Εδώ είναι τα ζώδια του νερού, καρκίνους, ιχθύς και σκορπιούς. Και εδώ πέρα είναι του αέρα που είναι δίδυμοι, ζυγοί και υδροχόοι. Το ένα είναι, είπαμε, είναι το ζώδιο, το άλλο είναι ο οροσκόπος. Καλό θα είναι να δείτε, εντάξει, μπορεί ο οροσκόπος να πέφτει να είναι γη με γη, ας το πούμε, να δείτε όμως τι σας καλεί, ζώδιο, οροσκόπος, και να δείτε ίσως και τα δύο. Ένας άλλος τρόπος, το αφήνω και αυτό σαν διαδικασία και σαν επιλογή, είναι με τη διέστησή σας, τι είναι αυτό που σας καλεί. Μπορεί να θέλετε να δείτε όλο το βίντεο και στη συνέχεια να αποφασίσετε εσείς και με τι θα ξεκινήσετε και μάλλον να αποφασίσετε με ποια βασίλισσα σας ενδιαφέρει και με ποια βασίλισσα θα πάτε. Λοιπόν, αυτές είναι οι τέσσερις βασίλισσες. Επαναλαμβάνω, για το επόμενο τρίμηνο είναι το ρήξιμο της πολεμίστριας Αμαζόνας ή αν θέλετε της πολεμίστριας βασίλισσας. Και όταν είναι να ξεκινήσουμε, δεν έχουμε ακόμα κάνει επιλογές, να σας πω όμως το εξής. Υπάρχει, όταν ξεκινάμε, υπάρχει ένα ερωτηματικό, μάλλον όχι ερωτηματικό, υπάρχει μια πρόταση για την κάθε βασίλισσα που είναι κοινό. Και θα σας την πω αυτή την πρόταση. Είναι συγκλονιστική. Είναι μέσα στο ρήξιμο αυτό. Και τι θα κάνει για την καθεμιά από εσάς, τι θα κάνει κλικ, ας το πούμε, πώς θα σας εμπνεύσει αυτό. Λέει το εξής. Αν θέλετε αυτό το puzzle, ας το πούμε έτσι, αυτό το ένιγμα. Έχει τα αστέρια στα μάτια της και το χάος στην ψυχή της. Το επαναλαμβάνω μία ακόμα φορά. Έχει τα αστέρια στα μάτια της και το χάος στην ψυχή της.
τι κάνει στην καθεμιά από εσάς, με ποιο τρόπο αυτό δονείτε μέσα σας και τι σας δίνει δύναμη, τι σας δίνει αυτό, είναι για τον καθένα πώς, για την καθεμιά πώς, μέσα η ψυχή της, το είναι της, ο συναισθηματικός της κόσμος, η κατανόησή της, η κατανόησή σας δηλαδή, το εκλαμβάνει και το αντιλαμβάνεται. Λοιπόν, θα ξεκινήσω ακριβώς με τη σειρά η οποία έχει πέσει. Πρώτα της φωτιάς, μετά της γης, μετά του νερού και τέλος του αέρα. Λοιπόν, θα τα πάρω, θα τις μαζέψω, θα τις βάλω εδώ πέρα. Θα μαζέψω και αυτές τις κάρτες, τις οποίες θα τις χρησιμοποιήσουμε μετά. Γιατί είναι τα όπλα της βασίλισσας. Και έρχεται εδώ πέρα λοιπόν η βασίλισσα φωτιά. Η βασίλισσα φωτιά, είπαμε, ζώδια της φωτιάς ή οροσκόπο αν θέλετε, τι αφορά εσάς περισσότερο, ότι είναι αυτό που σας αγγίζει, και ξεκινάμε να δούμε ένα συγκλονιστικό και αποκαλυπτικό και ισχυρό ρήξιμο. Επαναλαμβάνω ότι δεν αφορά μόνο, για να μισό λεπτάκι, δεν αφορά μόνο συναισθήμα. Αφορά γενικά, μπορεί να είναι συναισθηματικό, μπορεί να είναι γενικό, μπορεί να είναι επαγγελματικό, ό,τι βγει για την κάθε βασίλισσα, εντάξει. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Ένα λεπτό να κόψω για να αρχίσουμε να επιλέγουμε. Ωραία λοιπόν. Η βασίλισσα εδώ. Πάμε. Πρώτο χαρτί, το οποίο είναι η εσωτερική κατάσταση της βασίλισσας. Η εσωτερική κατάσταση της βασίλισσας. Ποια είναι η εσωτερική κατάσταση. Τι έχει να πει. Μάλιστα, και βγαίνει το 10%. Το 15άκτινο, ένα πολύ ωραίο χαρτί, και τι βγαίνει, βγαίνει η οικογένεια, βγαίνει το οικονομικό κομμάτι, βγαίνει σαν εσωτερική κατάσταση αυτά τα οποία εσείς αν θέλετε εσωτερικά μέσα σας κυνηγάτε στη ζωή ή ενδόμηχα επιθυμείτε ή ενδόμηχα τα έχετε μέσα στην ψυχή σας και τα οποία θέλετε να τα αποκτήσετε. Κάποιες μπορεί να τα έχετε ήδη αποκτήσει, κάποιες άλλες βασίλισσες μπορεί να θέλετε να τα αποκτήσετε. Όπως και να έχει όμως, το 15άκτινο είναι μια και τυχερή κάρτα που εκτός από τα οικονομικά μιλάει και για την καλή οικογένεια. Μιλάει και για την οικογένεια, για τα παιδιά, για την οικογένεια ή από εκεί που προέρχεστε εσείς. Η εσωτερική σας κατάσταση όμως σας βρίσκει, το βάλουμε πιο εδώ, σας βρίσκει λοιπόν με μια ηρεμία σχετική. Σας βρίσκει με μια ενδοσκόπηση η οποία έχει ένα στέρεο έδαφος για εσάς. Για να πάμε στο επόμενο, το δεύτερο χαρτί. Τι έχει να σου πει η βασίλισσα αυτή, κάτι έχει να σου πει, κάτι έχει να σε συμβουλέψει, κάτι έχει ένα νόημα το οποίο θέλει να στο αποκαλύψει λοιπόν, κάτι έχει να σου πει, είναι σαν να πηγαίνεις σε αυτό το ναό, ας το πούμε, στο σπίτι της και να τη ρωτάς και να σε εκπροσωπεί αυτή η βασίλισσα και να τη ρωτάς και σου λέει λοιπόν τι έχει να σου πει. Έχει να σου πει αισιόδοξα μήνυματα, αισιόδοξα πράγματα, με πολλή ενέργεια. Έχει να σου πει ότι ξέρεις ήρθε η στιγμή της τύχης, ήρθε η στιγμή να ψάξεις, να βρεις τη τύχη σου και εδώ έχουμε μία πολύ έτσι αισιόδοξη κάρτα. Και θέλει να σου μεταδώσει πολύ αισιόδοξα μηνύματα γενικότερα. Δεν έχουμε φτάσει στο μέλλον, δεν μιλάμε για το μέλλον, μιλάμε γενικά για το τώρα. Αλλά αν μπορούσε αυτή η βασίλισσα, αν ήταν πρόσωπο, δηλαδή αν ήταν, ενώ δηλαδή αν ήταν με σάρκα και οστά, θα σου έλεγε μην το βάζεις κάτω. Θα σου έλεγε το πολεμάμε. Θα σου έλεγε συνεχίζουμε. Θα σου έλεγε δες την αισιόδοξη πλευρά της ζωής, διότι ως βασίλισσα, μπαστούνι, ως βασίλισσα της φωτιάς, πρέπει να βλέπεις την αισιόδοξη πλευρά της ζωής. Ναι, υπάρχουν και δύσκολες στιγμές. Λοιπόν, το τρίτο χαρτί είναι ένα πολύ σημαντικό χαρτί και είναι και λέει τι πρέπει να αφήσεις πίσω σου, το παρελθόν. Τι πρέπει να αφήσεις πίσω στο παρελθόν. Τι πρέπει να αφήσεις λοιπόν εσύ, μάλιστα. Και είναι ένα άσος κούπα. Ο άσος κούπα είναι ένα πολύ ιδιαίτερο, πολύ καλό χαρτί, αλλά μιλάει για την αγάπη. Μιλάει μάλλον πρέπει να αφήσεις όλες σου εκείνες τις προσπάθειες που έκανες εσύ ατομικά μόνη σου σε θέματα, πρωτοβουλίες που έπαιρνες σε θέματα αγάπης, συναίσθημα. Θα μου πείτε, μα είναι δυνατόν να το αφήσω. Για κάποιες μπορεί να έχει κάτι τελειώσει.
Για κάποιους μπορεί να επιθυμούσατε μια επανασύνδεση. Ναι, θα γίνω τώρα δραματικός, θα γίνω ίσως λίγο αυστηρός. Μάλλον όχι αυστηρός. Είναι λάθος η λέξη αυτή, δεν είναι δόκιμη για τη συγκεκριμένη περίπτωση. Αλλά έχει να κάνει με το συναίσθημα. Το αφήνετε πίσω. Ίσως χρειαστεί να το αφήσετε πίσω. Γιατί αυτό που επιθυμούσατε, μάλλον στο συναισθηματικό κομμάτι, έχει τελειώσει. Ίσως έχει ολοκληρωθεί. Πάει πίσω. Είναι μια σχέση, είναι μια σχέση ετών, ήταν ένας έρωτας που δεν ευδοκίμησε, ήταν κάτι όμως το οποίο ήταν καθαρά συναισθηματικό. Ξεκίνησε με ευλογία, ξεκίνησε με τις καλύτερες των προϋποθέσεων, αλλά δεν ευδοκίμησε. Είναι μέρος της ζωής, πολλά πράγματα δεν προχωράνε, όχι γιατί είναι κακό ή γιατί κάποιος έφταιξε, ας το πούμε. Συνήθως σε μια σχέση φταίνει και οι δύο, αλλά στο συναισθηματικό κομμάτι βγαίνει εδώ, τα πράγματα πηγαίνουν λίγο πίσω. Για να δούμε όμως, έχει ενδιαφέρον. Ποια είναι τα εμπόδια? Το επόμενο λοιπόν είναι, ποια είναι τα εμπόδια? Ποια είναι τα εμπόδια τα οποία χρειάζεται η βασίλισσα εδώ να δει για να τα ξεπεράσει? Εμπόδια λοιπόν. Ποια είναι τα εμπόδια? Και για να επιλέξουμε. Τα εμπόδια λοιπόν, μάλιστα. Τα εμπόδια έχουν να κάνουν με μια σχέση. Συνεχίζει λοιπόν και μιλάει για σχέση. Είναι το 6 ξυφών. Το 6 ξυφών, όλα τα εξάρια γενικότερα, συνδέονται με τις σχέσεις. Τις καρμικές σχέσεις, τις σχέσεις από το παρελθόν. Όμως ήρθε η στιγμή για σένα, και αυτό είναι το εμπόδιο σου, να ξεκινήσεις και να φύγεις. Να αφήσεις πίσω σου πραγματικά το παρελθόν, ό,τι έχει γίνει και να προχωρήσεις. Δεν είναι και εύκολο, όντως δεν είναι εύκολο. Είναι ένα μεγάλο εμπόδιο εδώ. Επίσης, εδώ δείχνει και τη δυσκολία στο νέο ξεκίνημα επίσης. Δηλαδή, μπορεί κάποιες από εσάς, βασίλισσες, να έχετε την επιθυμία ή μέσα σας τη λαχτάρα, να το πω έτσι, να ξεκινήσετε κάτι καινούριο, κάτι διαφορετικό, κάτι αισιόδοξο σε θέματα σχέσεων. Και όμως είναι ένα εμπόδιο εδώ. Γι' αυτό σας καλούν τα υπόλοιπα κομμάτια, το οποίο είναι η σταθερότητα κιόλας, θα μπορούσα να πω, η αισιοδοξία. Αυτό το οποίο έχει τελειώσει, γιατί ολοκληρώθηκε, ήταν θέλημα Θεού να συναντηθείτε, αλλά όμως ολοκληρώθηκε. Γιατί πήρατε τα μαθήματα, πήρε και εκείνος τα μαθήματα, έγινε αυτό το οποίο έγινε. Και δεν χρειάζεται να έχετε, να μετανιώνετε γι' αυτό. Εδώ το εμπόδιο είναι ότι δεν μπορώ, είστε εγκλωβισμένες, δεν έχετε τη δύναμη να κάνετε και ένα καινούριο ξεκίνημα και να προχωρήσετε. Για να δούμε λοιπόν την επόμενη κάρτα, που έχει πολύ ενδιαφέρον, είναι η πέμπτη κάρτα, η οποία λέει τι μπορείς να χτίσεις από τις στάχτες σου. Ας τη βάλω λοιπόν εδώ πέρα τη βασίλισσα, φαίνεται ούτως ή άλλως, να το φέρω αυτό εδώ και να επιλέξω εγώ, μισό λεπτό, να επιλέξω τι μπορείς να χτίσεις, τι μπορείς να χτίσεις από τις στάχτες, και πραγματικά βγήκαν οι στάχτες. Δείτε το, είναι ο πύργος. Ο πύργος είναι μία από τις πιο δυσίωνες κάρτες, είτε όρθια είτε ανάποδα, σηματοδοτεί πολλά πράγματα, αλλά τι είπαμε? Είπαμε να κρατήσουμε το θετικό μήνυμα. Γιατί επειδή μιλάει για στάχτες και να ξέρεις, λέει εδώ πέρα, ένα μάθημα ζωής είναι ότι τίποτα δεν μένει όρθιο εάν δεν έχει χτιστεί με γερές βάσεις. Είτε είναι επάγγελμα, είτε είναι επιχείρηση, είτε είναι σχέση, είτε είναι έρωτας, είτε είναι αγάπη, είτε είναι άνθρωποι, ό,τι και να βάλετε, βάλτε το, σκεφτείτε το κι εσείς καλά, δεν χτίζεται αν δεν υπάρχουν πολλές γερές βάσεις. Αν δεν υπάρχουν ισχυρές βάσεις για να μπορέσει να σταθεί αυτό το οικοδόμημα στα πόδια του. Άρα το νόημα εδώ πέρα είναι ότι μέσα από τραγικά γεγονότα που έχετε περάσει, η Βασίλισσα της Φωτιάς, μέσα από δύσκολες καταστάσεις, μέσα από γκρέμισμα, πραγματικό γκρέμισμα, γιατί γκρεμιστήκατε. Και εκείνος μπορεί να γκρεμίστηκε και εσείς γκρεμιστήκατε σε οποιοδήποτε τομέα. Και συναισθηματικό, κυρίως συναισθηματικό, γιατί εδώ είναι η κάρτα του συναισθήματος, αλλά επίσης και στα υπόλοιπα κομμάτια της ζωής σας γκρεμιστήκατε. Γκρεμοτσακιστήκατε. Αλλά λέει εδώ όμως, μπορείς να χτίσεις, ποτέ δεν είναι αργά, μπορείς να χτίσεις γερές βάσεις. Μπορείς να χτίσεις κάτι καινούριο. Δεν έχει σημασία, μπορεί κάποιος να πείτε εσείς, μα έχω κουραστεί, έχω κάνει, έχω απογοητευτεί, έχω εγκλωβιστεί, δεν μπορώ άλλο να περιμένω, έχουν περάσει χρόνια, έχω αδικηθεί, προσφέρω, αλλά δεν μου προσφέρουν. Ναι, παίζουν όλα αυτά. Αλλά είπαμε όμως, είναι της πολεμίστριας εδώ. Η βασίλισσα αυτή σας δίνει κάποιες συμβουλές μέσα από διέστηση,
σας δίνει μέσα αυτή η βασίλισσα, μέσα από διαίσθηση, μέσα από σοφία, μέσα από γνώσεις, μέσα από ενεργειακές καταστάσεις, μέσα από πολλά πράγματα να αντιληφθείτε τη ζωή σας. Είναι, αν θέλετε, αυτό που κάνουμε τώρα εδώ και ένα είδος όχι αυτοκριτικής, αυτογνωσίας. Πάμε στην επόμενη, στην έκτη κάρτα. Ακούστε σημαντικό πράγμα, πόσο όμορφη τοποθέτηση. Τι μπορείς να πάρεις από τα άστρα και να τα ενσωματώσεις στην ψυχή σου. Τι μπορείς να πάρεις από το σύμπαν, τι μπορείς να πάρεις από το Θεό, τι μπορείς να πάρεις από άλλες διαστάσεις, τι μπορείς να πάρεις από άλλες ψυχές, τι μπορείς να πάρεις από αυτούς που σου αγαπήσαν, τι μπορείς να πάρεις, εν πάση περιπτώσει. Όχι με την έννοια της αρπαγής, αλλά με την έννοια του δοσήματος. Να σου δώσει το σύμπαν, να το πω έτσι, από τα αστέρια του που λάμπουν, από τα φώτα του που λάμπουν και να ενσωματωθούν στην ψυχή σου. Αυτό κι αν είναι ένα σημαντικό ερώτημα, λοιπόν, ένα σημαντικό τομέας για σένα, και έρχεται να σου πει αυτό το οποίο μπορείς να πάρεις, είναι η αγάπη, είναι η αρσενική ενέργεια. Ναι, βγαίνει μια αρσενική ενέργεια τώρα. Θα μπορούσα βέβαια να πω ότι μπορεί να είναι ένας φίλος ή μπορεί να είναι μια νέα γνωριμία, αλλά ναι, δείχνει ότι υπάρχει μια αρσενική ενέργεια που ενδιαφέρεται για σένα. Το σύμπαν λοιπόν κατά κάποιο τρόπο συνωμοτεί και σου λέει ότι αυτό που μπορείς να πάρεις από τα αστέρια και να ενσωματωθεί στην ψυχή σου είναι μία αγάπη, γιατί έχει βγει κουπάτος εδώ πέρα, το οποίο μπορεί να είναι έρωτας, γνωριμία, να είναι αγάπη. Θα μπορούσα όμως να πω, γιατί εξαρτάται για τον κάθε άνθρωπο τώρα, γιατί ο κάθε μία βρίσκεται σε μια διαφορετική κατάσταση, μπορεί να είναι και άνθρωποι του περιβάλλοντος οι οποίοι σας αγαπάνε. Μπορεί να είναι φίλοι, κολλητοί, συγγενείς, αρσενικές ενέργειες. Όμως υπάρχουν αρσενικές ενέργειες, γιατί αυτό είναι το σημαντικό, οι οποίες σε βοηθάνε να ξαναχτίσεις, και χρειάζεται αρσενική ενέργεια για να μπορέσεις να ξαναχτίσεις τη ζωή σου. Να ξαναχτίσεις τουλάχιστον με τον τρόπο με τον οποίο θέλεις εσύ. Και φαίνεται το επόμενο τρίμηνο είναι κλειδί, σημείο σταθμός για εσένα, εφόσον όμως αφυπνιστείς, εφόσον καταλάβεις και εφόσον έχεις τη διάθεση να χτίσεις, έτσι. Γιατί πολλές μπορεί να πούνε, μάλλον πολλές να το πω, γιατί είναι για βασίλισσες, μπορεί να μην έχεις τη διάθεση να χτίσεις τίποτα. Είναι δικαίωμά σου και σεβαστό. Το επόμενο είναι το εξής. Το μέλλον που σου ανήκει με τι μοιάζει. Το επαναλαμβάνω γιατί είναι πολύ ωραία τοποθέτηση. Το μέλλον που σου ανήκει με τι μοιάζει. Εδώ δεν θα σου βγάλει ένα αποτέλεσμα, θα σου βγάλει κάτι για το μέλλον, μια πρόβλεψη, μια κάρτα για το μέλλον, η οποία όμως δεν είναι και τόσο αποκαλυπτική, γιατί θέλει να σε κρατήσει σε ένα ένιγμα κατά κάποιο τρόπο και είναι ξεκινάω να το. Βρίσκω τη δύναμη, αυτή η κάρτα σημαίνει βρίσκω τη δύναμή μου, δείτε διότι συντονίζεστε με πανσέλινο, κάτι σημαίνει αυτό εδώ πέρα, με πανσέλινο αλλά και νέα σελήνη, γιατί εδώ έχει μια διπλή όψη αυτή η κάρτα, έχει και την πανσέλινο αλλά και τη νέα σελήνη, το νέο φεγγάρι που σχηματίζεται. Και φεύγεις για να κάνεις τη δική σου ζωή, τα δικά σου κομμάτια. Σου λέει λοιπόν αυτή η σοφή βασίλισσα εδώ πέρα με ενέργεια, όσον αφορά στο συναισθηματικό κομμάτι, έγινε αυτό που έγινε, ήρθε η ώρα να τραβήξεις για νέες πολιτείες, ήρθε η ώρα να πας για νέα πράγματα. Ήρθε η ώρα για να προχωρήσεις τη ζωή σου, και αυτό που σου βγάζει είναι ότι εσύ πας για κάτι καινούριο. Αφήνεις πίσω ότι δεν σου χρειάζεται πραγματικά πλέον, το αφήνεις πίσω. Χ, delete που λένε. Και προχωράς να χτίσεις κάτι καινούριο. Να το πάμε λίγο την ιστορία της ζωής σου. Μία βασίλισσα σοφή που την επισκέφτηκες, αρχίζει και σου μιλάει και σου λέει συμβουλές και πράγματα. Δεν έχει πολύ χρόνο, διότι αυτή η βασίλισσα είναι τσακμάκι που λένε, σαν εσένα. Έξυπνη, ευφυής, δυνατή, με γνώσεις, ελκυστική, μαγνητική, συγγνώμη, και έχει όμως λίγο χρόνο. Ο χρόνος της είναι περιορισμένος. Και σου λέει, έχεις πάρει γερές βάσεις από την οικογένεια, αυτό που έκτισες, αυτό που έκανες, έχεις γερές βάσεις όμως.
Ό,τι και να είναι. Δες τη ζωή με αισιοδοξία, διότι αλλιώς δεν γίνεται. Δες πάντα τη θετική πλευρά της ζωής και χτίσε πάνω σε αυτό. Ό,τι έγινε, έγινε στο παρελθόν. Έπαιξες, έχασες, έγινε, έφυγε, έφταξες, δεν έφταξες, φταίξατε. Ολοκληρώθηκε. Ήτανε, δεν ήταν θέλημα Θεού. Ήταν γιατί έτσι έπρεπε να γίνει. Οι ψυχές το αποφάσισαν. Θέλεις να κάνεις καινούργια ξεκινήματα, σε δυσκολεύει λιγάκι, διότι βλέπεις ότι τα πάντα διαλύονται και λες τώρα πού θα πάω έτσι όπως διαλύονται. Αλλά υπάρχει αρσενική ενέργεια που μπορεί να σε βοηθήσει να ξαναχτίσεις, να δεις το ταξίδι της ζωής σου και όχι μόνο αυτό, αλλά να κινήσεις για νέες πολιτείες που λένε, για νέα πράγματα. Συγκλονιστικό και τόσο όμορφο. Ήρθε η ώρα λοιπόν τώρα επίσης να τραβήξουμε δυναμικές, τις δυνάμεις σου. Ποιες είναι οι δυνάμεις σου, ποια είναι εκείνο. Το κομμάτι το οποίο σου δίνει δυνατότητα και είναι το 8, οπότε θα μετρήσω 1, 2, γιατί είναι το μέλλον, 3, 4, 5, 6, 7 και 8. Και το 8 ένας θεϊκός αριθμός. Λοιπόν, προσέξτε, το 12 είναι ένας πολύ πολύ ιδιαίτερος αριθμός και το ίδιο θα κάνω και στο επόμενο, το οποίο είναι θεϊκός αριθμός, είναι η πνοή του Θεού, οδηγεί στην πνευματικότητα. Θα μου πεις για πνευματικότητα. Μιλάει όμως, προσέξτε, κοιτάξτε. Θέλω να δείτε πώς όλα συντονίζονται. Μιλάει για αναγέννηση μέσα από θλίψεις και στεναχώριες. Γι' αυτό το φέρα και τόσο κοντά να το δείτε. Δείτε όμως το θετικό, λέει, σχέδιο. Δείτε το θεϊκό σχέδιο και την ενέργεια. Δείτε τον ανώτερο εαυτό σας και έχετε πίστη για ό,τι σας φέρνει η ζωή, όσο δύσκολα και περίεργα να είναι. Πολλές φορές πρέπει να γνωρίζετε ότι τα πράγματα δεν είναι έτσι όπως φαίνονται και πρέπει να αναθεωρήσετε τις καταστάσεις. Λοιπόν, πολύ σημαντικός αριθμός είναι το όπλο σας αυτό. Η επόμενη κάρτα, θα μετρήσω πάλι το 8, 1, μισό λεπτό, 2, 3, 4, 5, 6, 7, και 8. Ποια είναι η δύναμή σας? Η δύναμή σας λοιπόν είναι ιδιαίτερη, περίεργη και δυνατή. Είναι το ίσα ή ίζα, που έχει να κάνει με το ice, αν το όσοι ξέρουν αγγλικά, που σημαίνει ο πάγος. Εμπόδια, ακινητοποίηση, αδυναμία, εξελίξεις, σχέδια στον πάγο, προσωπική κατανόηση και θυσία, που λέει απομόνωση και επιμονή. Εδώ τώρα θα μου πείτε, μα εσύ μου διάβασες τώρα αρνητικά. Εδώ έχει μια λεπτομέρεια όμως. Είναι ένας τείχος, το βλέπετε, αυτό είναι ένας τείχος, ο οποίος έρχεται μπαπ, να μπει και να ξεχωρίσει την παλιά ζωή και την καινούρια ζωή. Το παλιό και το καινούριο. Το παλιό που είναι πίσω που αφήνουμε και πάμε στο καινούριο. Αλλά χρειάζεται μια περίοδος εδώ στασιμότητας. Και αυτή είναι η δύναμή σας. Ξέρετε τι σημαίνει? Σημαίνει κερδίζετε χρόνο. Έχετε χρόνο, κερδίζετε χρόνο, ώστε στο επόμενο χρονικό διάστημα να δείτε και να καταλάβετε εσείς τις δυνάμεις σας. Γιατί όλοι οι άνθρωποι χρειαζόμαστε ένα χρόνο για να καταλάβουμε πού πατάμε, πού βρισκόμαστε, ποιες είναι οι δυνατότητές μας. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό για να μπορέσετε να προχωρήσετε. Ωραία λοιπόν. Αυτό ήταν η πρώτη μας βασίλισσα λοιπόν, η οποία μας έδωσε όλα αυτά τα ωραία μηνύματα. Να τα βάλω αυτά μέσα λοιπόν, για να πάμε στην επόμενη βασίλισσα. Θα ξανααανακατέψω βεβαίως, απλά με βλέπετε τώρα να κάνω τη διαδικασία. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστούμε αυτή την βασίλισσα και πάμε στην επόμενη βασίλισσα, η οποία είναι της γης, ζώδια γης. Και αυτή η ιδιαίτερη μαγνητική, ήρεμη δύναμη, ξέρει τι θέλει, σίγουρη, έχει σιγουριά μέσα της, μπορεί να φροντίσει τους ανθρώπους που αγαπά πραγματικά, τους φροντίζει, τους σκέφτεται και μπορεί να φτιάξει και ένα πολύ προστατευτικό περιβάλλον. Απλά πολλές φορές μπορεί να γίνει πολύ κτητική, ζηλιάρα και με λίγο παράλογες, ας το πούμε, απαιτήσεις από τους άλλους γενικά ανθρώπους. Okay. Πάμε τώρα να δούμε. Επαναλαμβάνω. Ποιο είναι το μήνυμα? Οι βασίλισσες λοιπόν, όλες οι βασίλισσες έχουν ένα κοινό ένιγμα, το οποίο σας το λένε, το επαναλαμβάνω. Μισό λεπτό να πιάσω το χαρτί το οποίο έπεσε. Δώστε μου ένα δευτερόλεπτο και να κάνουμε τώρα έτσι που είναι. Γιατί αυτός που έπεσε δεν είναι τυχαίος κιόλας.
Και ένας βασιλιάς που έπεσε, ένας βασιλιάς ξυφώνει. Κάτι σημαίνει λοιπόν αυτός ο βασιλιάς ξυφώνει. Για να πέσει κάτω σημαίνει πάπαλα. Το μήνυμα λοιπόν που βγαίνει εδώ είναι ότι αυτός ο βασιλιάς ξυφώνει, ο οποίος έπεσε βέβαια με να φαίνεται, το μήνυμά του μπορεί να μιλάει για γεγονότα, μπορεί να μιλάει για καταστάσεις, μπορεί να μιλάει για πράγματα τα οποία γίνανε και εκείνος θεωρεί δίκαια να γίνουν έτσι όπως γίνανε. Πάμε όμως τώρα να δούμε ποιο είναι αυτό το μήνυμα πάλι που λέει αυτή η βασίλισσα. Έχει τα αστέρια στα μάτια της και το χάος στην ψυχή της. Ωραία. Ό,τι σημαίνει, δεν θα το εξηγήσω εγώ, ό,τι σημαίνει για εσάς τις βασίλισσες, τι έχει να σας πει και πού σας αγγίζει και πώς σας αγγίζει. Πρώτα απ' όλα είναι η εσωτερική κατάσταση και είναι μια πολύ όμορφη κάρτα, είναι οι εραστές. Οι εραστές εδώ μάλλον είναι το δύο κούπα, το οποίο όμως μοιάζει πολύ με τους εραστές, γιατί και αυτοί εραστές είναι, αλλά δείχνει όμως μια κατανόηση. Μπορεί να είναι καλή συνεργασία, μπορεί να είναι μια καλή σχέση, μπορεί να είναι μια καλή επικοινωνία, μπορεί να είναι με κάποιους ανθρώπους με τους οποίους εσείς τώρα μιλάτε αυτή την εποχή. Όμως όπως και να έχει, η εσωτερική κατάσταση είναι καλή. Σας δείχνει σε έναν καλό δρόμο, σας δείχνει σε μια καλή εσωτερική κατάσταση και αυτό είναι πολύ θετικό. Το επόμενο είναι τι έχει η βασίλισσα αυτή να σου πει. Πήγε σε επίσκεψη στο σπίτι της, στην εστία της, στο ναό της και σου μιλάει και σου λέει. Και αυτό που έχει να σου πει βγαίνει ένας άλλος βασιλιάς. Τι γίνεται εδώ. Εδώ βγαίνει ένας βασιλιάς κούπα τώρα. Αυτός μιλάει τώρα για διαίσθηση, μιλάει για ωριμότητα, μιλάει επίσης για απομόνωση κιόλας, γιατί είναι από τους πιο απομονωμένους βασιλιάδες, ο κουπάτος, και, ναι, ο κουπάτος δηλαδή, και από ό,τι φαίνεται στο μυαλό σου είναι, εν πάση περιπτώσει, το στοιχείο, το αρσενικό στοιχείο, το αρσενικό πρότυπο. Άντρας μυστήριος κι αυτός, δεν ανοίγεται εύκολα, δεν μπορείς να το καταλάβεις, πότε η ροή του νερού είναι καλή, πότε είναι ήρεμη, πότε είναι χυμαρώδης, πότε είναι και ψυχρή. Αλλά θέλει να σου πει όμως ότι υπάρχει μία έντονη ενέργεια αρσενική εδώ, η οποία κινείται μέσα στο δικό σου πεδίο. Πάμε να δούμε το επόμενο. Το επόμενο είναι παρελθόν. Τι χρειάζεται να αφήσεις πίσω. Τι χρειάζεται να αφήσεις και πάλι εραστές είναι. Τι γίνεται εδώ. Εδώ βγαίνουν οι εραστές εραστές. Εδώ τι χρειάζεται να αφήσεις πίσω τώρα. Αυτό μπορεί να μην ακριβώς αφήνω πίσω κάποιους ανθρώπους ή αφήνω πίσω μια αγάπη. Έχει και αυτή την έννοια. Μπορεί να σημαίνει αφήνω πίσω αποφάσεις οι οποίες δεν λειτουργούν. Το καταλαβαίνετε πώς το εννοώ. Δηλαδή πράγματα, αποφάσεις, σκεπτικό, προτιμήσεις, επιλογές οι οποίες δεν λειτουργούν πια και χρειάζεται να τα αφήσεις πίσω αυτό και να βρεις έναν νέο τρόπο. Γι' αυτό ίσως βγήκε και ο βασιλιάς Ξυφών, ο οποίος δηλώνει έναν καλύτερο τρόπο. Έναν καλύτερο τρόπο επικοινωνίας, πιο λογικό με γεγονότα και πρακτικότητα. Μπορεί να είναι αυτό το κομμάτι. Αλλά αφήνεις πίσω όμως εδώ, μπορεί να πεις και μια παλιά αγάπη. Μπορεί να αφήνεις πίσω έναν μεγάλο έρωτα. Μπορεί να αφήνεις πίσω μια φιλία. Γιατί είπαμε, στον καθένα μπορεί να είναι και λίγο διαφορετικό. Κάτι χρειάζεται όμως να αφήσεις πίσω, το οποίο σε έχει πληγώσει και σε έχει στεναχωρήσει. Πάμε στο επόμενο. Ποια είναι τα εμπόδια. Τα εμπόδια είναι οι φόβοι και οι ανασφάλειες. Φοβάσαι πολύ, έχεις ανασφάλεια, παρόλο που, ναι, τα ζώδια της γης γενικότερα είναι και αυτά τα πιο ανασφαλή. Έχουν μεγάλη ανασφάλεια μέσα τους. Ενώ τα ζώδια του αέρα και της φωτιάς έχουν πιο, έτσι, έναν πιο πληθωρικό τρόπο να προχωράνε, τα ζώδια του νερού και τα ζώδια της γης είναι πιο ντροπαλά, πιο συνεσταλμένα, πιο εσωτερικά καμιά φορά, πιο έτσι, και φοβούνται και έχουν πολλές ανασφάλειες και φόβους. Φοβάσαι. Φοβάσαι να τα αφήσεις όλα αυτά. Φοβάσαι να κάνεις βήματα. Φοβάσαι να βρεις την ψυχή σου, να βρεις το δρόμο σου και να προχωρήσεις. Αυτό λέει εδώ, αυτό είναι το εμπόδιο. Φοβάσαι να προχωρήσεις. Και πρέπει να τα αφήσεις πίσω. Το επόμενο είναι τι μπορείς να χτίσεις μέσα από τις τάχτες σου. Πολύ σημαντική ερώτηση. Τι μπορείς να χτίσεις μέσα από τις τάχτες σου. Και βγαίνει ένας άλλος άσος. Εδώ βγαίνει ένας άσος. Λοιπόν, μπορείς να χτίσεις νέα πράγματα. Η απάντηση είναι ναι. Μπορείς να δώσεις προσοχή στο οικονομικό κομμάτι κυρίως, αλλά επειδή ως πεντάκτηνο κυρίως σχετίζεται με τα λεφτά, με την ύλη, με τα οικονομικά, με το επάγγελμα, μπορεί να δεις προτεραιότητα εκεί και είναι ok. Παρ' όλα αυτά όμως μπορεί να σημαίνει και μία σχέση σταθερή με ασφάλεια. Αυτά τα ζώδια, πολλές φορές τα ζώδια της γης ζητάνε ασφάλεια περισσότερο. Πάει πρώτα το μυαλό τους πρώτα στην ασφάλεια
να εξασφαλίσουν, δηλαδή ότι ο σύντροφός τους θα είναι, δεν θα κάνει κουτσουκέλες, να το πω έτσι, θα είναι πιστός, θα είναι σταθερός, θα είναι ντόμπρος, θα είναι ακέραιος, θα είναι αληθινός. Δηλαδή πράγματα τα οποία σε κάνουν να νιώθεις εσένα ότι είναι σημαντικά και σου δίνουν ένα έδαφος στέρεο. Άρα μπορείς να χτίσεις από τις τάχτες σου. Η απάντηση είναι ξεκάθαρη ναι. Από την αρχή. Ναι, το πάω από την αρχή. Ό,τι είναι αυτό για τον καθένα. Μπορεί να είναι και σε πνευματικό επίπεδο. Δηλαδή, θέλω να σπουδάσω, να πάω πανεπιστήμιο. Λέω τώρα κάτι τρελό. Μπορεί να είναι σε συναισθηματικό επίπεδο. Μία νέα γνωριμία. Μπορεί να είναι σε οικονομικό επίπεδο, επαγγελματικό, καριεριστικό επίπεδο. Ναι, θα στείλω το βιογραφικό μου. Ναι, ναι, θα κάνω εκείνο. Ή ναι, θα ξεκινήσω κάτι δικό μου. Αναγέννηση από τις τάχτες όμως είναι αυτό εδώ πέρα. Στο επόμενο είναι τι μπορείς να πάρεις από τα αστέρια και να τα ενσωματώσεις στην ψυχή σου. Τι μπορείς να πάρεις από τα αστέρια και να τα ενσωματώσεις στην ψυχή σου. Να το σπάλει αυτός εδώ. Ήθελε να βγει. Εδώ τώρα μιλάει για έναν άλλον άντρα, έτσι. Εδώ μιλάμε για διαφορετικές ποιότητες αρσενικής ενέργειας. Μπορείς να ενσωματώσεις, μπορεί να είναι αυτή, γιατί έρχεται μετά από αυτό το καινούριο τον Άσο, μπορεί να είναι αυτός εδώ τελικά, που βγήκε. Τι είπαμε, έναν άντρα αποφασιστικό, δίκαιο, με γεγονότα, δυνατό, έχει και τίτλο, μπορεί να έχει τίτλο, μπορεί να είναι και σε κάποια θέση, μπορεί να είναι και δεν ξέρω αξιωματούχος, μπορεί να είναι ναυτικός, μπορεί να είναι αστυνόμος, μπορεί να είναι στρατιωτικός, εν πάση περιπτώσει, ό,τι είναι τώρα για το, μπορεί να είναι σε μια επιχείρηση και να έχει θέση. Αλλά όμως, να δούμε ότι αυτή η αρσενική ενέργεια είναι και για τη βοήθειά σου. Είναι εκεί για να σε βοηθήσει, δεν για να σε ρίξει. Τώρα, μπορεί ναι, να μην είναι μόνο ερωτικό, να είναι και από κάποιο φίλο, μπορεί να είναι κάποιο δικό σου άνθρωπο που αγαπά, μπορεί να είναι και κάποιο πατέρα, μπορεί, αλλά τι δείχνει όμως, δείχνει την ύψιστη αγάπη, είναι η υποστήριξη. Αυτό θα δώσει το χρόνο του για να σε βοηθήσει. Δεν είναι σημαντικό, είναι πολύ σημαντικό. Και στο επόμενο, να δω κάτι. Ναι, και στο επόμενο είναι στο μέλλον, το μέλλον, γιατί μοιάζει. Με τι μοιάζει το μέλλον σου, τι απόχρωση έχει, τι θέλει να σου πει το μέλλον σου. Και το μέλλον σου είναι να μάθεις να διεκδικείς. Το μέλλον σου είναι να ξέρεις ότι θα βαδίσεις σε πεδίο το οποίο είναι ασταθές, σε πεδίο το οποίο είναι περίεργο και μπορεί να μην έχει σταθερότητα. Αλλά έτσι θα μπορέσεις εσύ, για να κάνουμε και το σπαθί μας εδώ, έτσι, έχουμε κάνει ένα σπαθί. Αν παρέσετε, έχουμε κάνει ένα σπαθί, το σπαθί της πολεμίστριας, της βασίλισσας. Λοιπόν, αλλά σου λέει εδώ προσαρμόζεσαι και δίνεις, προσαρμόζεσαι και παλεύεις για τα δικά σου δίκαια, για τα δικά σου πράγματα και αποφεύγεις επίσης τις παρεξηγήσεις από ανθρώπους. Αυτή λοιπόν η βασίλισσα, η σοφή της γης, να κάνουμε λίγο την ιστορία να την πούμε, η οποία είναι πολύ σοφή και αυτή, έχει πολύ αγάπη μέσα της να δώσει και πολύ προστατευτική, αλλά και είναι και πλασμένη για οικογένεια, στο πούμε και για σχέσεις. Έχει να μιλήσει και να σου πει για καλή επικοινωνία, για αγάπη, για ωραία επικοινωνία και είναι αυτό το οποίο ζητάς, διότι ζητάς επικοινωνία και πνευματική και νοητική, αλλά και συναισθηματική. Υπάρχει λοιπόν ένας βασιλιάς εδώ πέρα κουπάτος που θα σου μιλήσει λίγο για διέστηση, αν και είναι λίγο απόμακρος, εσύ θα καταλάβεις περί τίνος πρόκειται, αλλά η συμβολή του είναι ακολούθησε τη διέστησή σου και το συνέστημα. Κάτι πρέπει να αφήσεις πίσω, ίσως ένα μεγάλο έρωτα, ίσως είχες ζήσει κάτι, προσπαθείς να το ξαναζήσεις, κάτι που δεν σου τυχαίνει, αλλά να ξέρεις ο κάθε άνθρωπος δίνει και διαφορετική χημεία που βγάζει σε καθέναν από εμάς, μάλλον σε κάθε μία από εσάς. Φοβάσαι να κάνεις, να προχωρήσεις να κάνεις το βήμα, έχεις πολλούς φόβους και ανασφάλειες, αυτό πρέπει να το δεις. Υπάρχει δυνατότητα για νέα ξεκινήματα, έχεις την υποστήριξη ενός εδώ πέρα σπαθάτου, ο οποίος είναι εκεί για σένα και είναι ειλικρινής και ντόμπρος και σε βοηθάει και να ξέρεις ότι στη ζωή σου θα χρειαστεί να πολεμήσεις για τα δίκια σου και η ζωή πολλές φορές είναι να ζούμε και σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι και ανασφαλές και απρόβλεπτο. Αυτό ήταν για το επόμενο τρίμηνο, έτσι. Είπαμε λοιπόν Μάρτιο, Απρίλιο και Μάιο μέχρι τέλος Μαΐου περίπου. Αυτά ήταν λοιπόν και τα μηνύματα τα οποία έδωσε και αυτή. Α, συγγνώμη, τι, Λοιπόν, εδώ έχουμε τον αριθμό 5. Ο αριθμός 5 έχει να μας μιλήσει 1, 2, για τα όπλα μας. 3, 4 και 5. Αριθμολογικά λοιπόν, έχει μια πανέμορφη κάρτα, να τη φέρω εδώ, είναι ο αριθμός 3.
Ο αριθμός 3 είναι ο καλλιτέχνης. Είναι κάποια στοιχεία τα οποία όσοι έχει, αν σας αγγίζουν αυτά τα νούμερα, 3, 12, 21 και 30, και έχει να κάνει με δημιουργικότητα, φαντασία, επικοινωνία, μαγνητισμό, καλλιτεχνική φύση. Οι λέξεις που μπορεί να σε χαρακτηρίσουν γενικά είναι το ρίξιμο, έτσι, όχι μόνο αριθμολογικά, είναι και το ρίξιμο. Είναι αισιοδοξία, εκφραστικότητα και να περνάμε καλά, να είμαστε καλά, έτσι. Και φυσικά λέει τα χαρίσματα του λόγου που είναι ελκυστικότητα, κοινωνικότητα. Μια πολύ καλή επικοινωνία είναι το κλειδί για το επόμενο χρονικό διάστημα. Πάμε και στο επόμενο να δούμε ποιο είναι το. Αυτά είναι τα όπλα σου. Πάμε στο επόμενο όπλο. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4 και 5. Τι μας βγαίνει λοιπόν? Βγαίνει και ο αριθμός 5. Συγκλονιστικό. Μιλάει για θέληση, δύναμη, ανδρεία. Είναι το σύμβολο ουρούς, είναι από τους ρουνικούς κρυστάλλους, ας το πούμε, πέτρες ή σύμβολα. Πλούτονα στον κρυό, αν κάπου αυτό σας κάνει κλικ, κρυός, μεγάλη ιέρεια. Και τι μιλάει? Τέλος, ναι, υπάρχει τέλος, υπάρχουν τέλος, κάποια πράγματα τελειώνουν, αλλά υπάρχει μια καινούργια αρχή, έτσι. Είναι ένας κύκλος. Κύκλος ανανέωσης, λέει εδώ πέρα. Βεβαίως μέσα από ανδρεία, μπορεί να σημαίνει και απώλεια ατόμου, ναι, μπορεί κάτι να έχει φύγει από εσάς, από τη ζωή σας. Όχι από τη ζωή εννοώ δηλαδή να έχει πεθάνει, ενώ απλά να έχει φύγει και να έχει απομακρυνθεί. Εντάξει. Αρχές, κανόνες. Όμως είναι ένα δυνατό σύμβολο, μιλάει για δύναμη, μιλάει για ανδρεία, μιλάει για σένα, ότι έχεις όλη τη δύναμη, έχεις όλα τα εφόδια για να μπορέσεις να προχωρήσεις τη ζωή σου και να κάνεις πολύ όμορφα πράγματα για το επόμενο διάστημα, ας το πούμε, για το επόμενο τρίμηνο, το οποίο, να πω το εξής, πολλές φορές αυτό που λέμε για το επόμενο τρίμηνο είναι το διάστημα στο οποίο εσύ κάνεις, φυτεύεις το σπόρο, κάνεις τις κινήσεις σου και μπορεί να δεις αυτές τις κινήσεις ή αυτά που επέλεξες να υλοποιούνται όχι μόνο στους επόμενους 3 μήνες, αλλά και μετά τους επόμενους 3 μήνες. Έτσι μπορεί να πάρει 6 μήνες. Υπάρχει ο νόμος του 369 στην αριθμολογία. Δηλαδή, έχουμε μια ιδέα. Οι πρώτοι 3 μήνες είναι βασικοί για να την υλοποιήσουμε. Οι επόμενοι 6 μήνες αποκτά μια ωριμότητα και στους επόμενους μήνες που φτάνουν στους 9 μήνες, που είναι και η εγκυμοσύνη που λένε, έχει πλέον, είναι έτοιμη αυτή η ιδέα να υλοποιηθεί ή αυτές οι πράξεις που κάναμε να υλοποιηθούν. Okay. Πολύ ωραία λοιπόν. Να τα μαζέψουμε, να την ευχαριστήσουμε αυτή τη Βασίλισσα για τα πολύ όμορφα μηνύματα. Να πάρω. Να τα μαζέψω αυτά εδώ μέσα. Να τα βάλω για να πάμε στην επόμενη Βασίλισσα λοιπόν, να δούμε τα μηνύματα. Είπαμε είναι το ρίξιμο της πολεμίστριας Βασίλισσας Αμαζόνας, ας το πω. Η επόμενη Βασίλισσα είναι του νερού, κουπάτι. Το νερό, το οποίο έχει να κάνει τα ζώδια του νερού, Σκορπιός, Καρκίνος, Ιχθύς. Αυτή η Βασίλισσα είναι πολύ διαισθητική. Αυτή η Βασίλισσα αγαπάει πολύ. Αυτή η Βασίλισσα μπορεί να νευριάζει προς τη στιγμή, αλλά τις περνάει μετά. Αυτή η Βασίλισσα είναι από τις πιο μυστηριώδεις προσωπικότητες και χαρακτήρες, διότι κρύβει μέσα της ένα μυστήριο. Όταν όμως δώσει την καρδιά της, αυτός ο άντρας, να το πούμε έτσι, που θα βρεθεί κοντά της, μπορεί να περάσει πραγματικά ευτυχισμένος και υπέροχα. Προς Θεού, δεν σημαίνει ότι και οι υπόλοιπες βασίλισσες δεν μπορούν να το πετύχουν αυτό, έτσι, ίσα ίσα. Απλά το λέω τώρα για τη συγκεκριμένη. Εγώ ανακατεύω εδώ τα χαρτιά λίγο, να κόψω για να πάμε να ξεκινήσουμε και να βάλω πάλι πώς ξεκινάει αυτό το ρίξιμο. Και λέει, έχει τα στέρια στα μάτια της και το χάος στην ψυχή της. Ωραία. Τα βάζω εδώ. Και πηγαίνουμε τώρα στην πρώτη μας επιλογή, που είναι η εσωτερική κατάσταση. Η εσωτερική κατάσταση είναι βάρος. Αχ, κουβαλάτε βάρος, κουβαλάτε βάρη, ευθύνες, πράγματα, δυσκολίες. Έχετε τη δυνατότητα βέβαια να τα κουβαλάτε. Με κάποιο τρόπο εδώ δείχνει τα καταφέρνετε. Δύσκολα, με αγκομαχώντας, με δυσκολία, με περίεργους τρόπους, τα καταφέρνετε όμως. Κουβαλάτε, αλλά τα καταφέρνετε. Απαιτεί πολλή ενέργεια, σας τρώει πολλή ενέργεια, ό,τι είναι αυτό για τον καθένα, έτσι. Μια σχέση, μια συνεργασία, ό,τι είναι για τον καθένα. Η ζωή που κάνει, τι θα ήθελε, όλα αυτά. Και σας τρώει ενέργεια και πολλή δύναμη. Αλλά το κουβαλάτε, το μπορείτε δηλαδή.
Το δεύτερο είναι τι έχει αυτή η Βασίλισσα, τι έχει να σου πει. Έχετε πάει επίσκεψη στο ναό τη και αυτή τη στιγμή τη ρωτάτε 2-3 πραγματάκια στο λίγο χρόνο που έχει και σου λέει ότι ξέρει, αυτή είναι η εσωτερική σου κατάσταση. Το δεύτερο είναι κάτι έχω να σου πω όμω. Κάτσε, περίμενε. Και αυτό που έχω να σου πω είναι βρες δύναμη. Βρες την πραγματική σου δύναμη. Ναι, μεν έχει δύναμη, αλλά έχει μπερδέψει την ποιότητα τη δύναμη εδώ. Εδώ μιλάει για ηρεμία, μιλάει για εσωτερική γαλήνη, για ψυχή, μιλάει για κατανοήσεις, μιλάει με την ψυχή της, μιλάει με πράγματα τα οποία την κάνουν εσωτερικά πολύ δυνατή, ώστε να μπορέσει να προχωρήσει και να πετύχει πολλά πράγματα. Εσείς λοιπόν οι βασίλισσες του νερού δεν είστε αδύναμες. Η ευαισθησία δεν σημαίνει ότι είναι αδυναμία. Είναι λάθος αυτό στην σημερινή εποχή. Πάντα βέβαια υπήρχε στους ανθρώπους που λένε σιγά μην είμαι χαλβάς, ας πούμε, ή σιγά μην είμαι εκείνο, ή ευαίσθητος και νομίζουν οι άλλοι ότι είμαι ευαίσθητος και μπορούν να με εκμεταλλευτούν, γιατί πάντα υπάρχει αυτό. Όχι όμως, δεν είναι έτσι. Η δύναμη που δείχνει εδώ αυτή η εικόνα είναι μέσα από ηρεμία και ευαισθησία. Αυτό είναι σημαντικό μήνυμα. Η τρίτη κάρτα είναι το παρελθόν. Τι χρειάζεται να αφήσεις από το παρελθόν. Τι χρειάζεται να αφήσεις από το παρελθόν. Και είναι... λοιπόν, το παρελθόν εδώ το οποίο μιλάει μπορεί να είναι μία σχέση, μπορεί να είναι ένας γάμος, μπορεί να είναι διαζύγιο, μπορεί να είναι κάποιες πεπιθήσεις που μπορεί να έχεις πιστέψει ότι ισχύουν και είναι αληθινές, αλλά μπορεί να μην είναι και αληθινές. Γιατί εδώ σημαίνει πρέπει να τα αφήσω πίσω. Μήπως μπορεί σε κάποια πράγματα να έχεις πείσμα και να έχεις πεισμώσει και να έχεις πει όχι, έτσι είναι, πάνω σχάρι. Μπορεί να λες. Δεν μπορώ να αλλάξω. Δεν έχω τη δύναμη να αλλάξω. Γέρασα πια. Δεν μου αντέχουν οι δυνάμεις μου. Χρόνια με έχουν προδώσει και με έχουν εγκαταλείψει και με έχουν κάνει και... όλα αυτά είναι πεποιθήσεις. Αν άλλαζες την πεποίθηση και την έκανες την έσπαγες και την έκανες διαφορετικά και έλεγες ότι εγώ θα το προσπαθήσω. Ναι, μεν είμαι μόνη μου, αλλά θα πάω να γραφτώ κάπου, σε μια σχολή, κάπου δωρεάν ή online ή δεν ξέρω τι, για να γνωρίσω κόσμο. Μπορεί να μου κάνει και κανένας. Μπορεί όμως και να μου κάνει. Όταν ανοίξουμε και θα βγαίνουμε ωραία και καλά, βγαίνουμε τις βόλτες μας, εκεί που δεν πήγαινα ποτέ βόλτα, θα αρχίσουν να πηγαίνουν βόλτες. Λέω τώρα, έτσι. Εδώ είναι οι πεπιθήσεις. Οι πεπιθήσεις, οι ακλόνητες πεπιθήσεις, οι οποίες δεν σπάνε. Δείτε το λίγα, γιατί έχει να κάνει με το μυαλό σας και τον τρόπο με τον οποίο σκέφτεται. Γιατί μπορεί να λέτε να είναι πολύ αρνητικό, να λέτε σε μένα θα έχω εγώ δύναμη, θα έχω εγώ τύχη, θα έχω εγώ εκείνο. Για δείτε το λίγα, γιατί εδώ μιλάει για αλλαγή πάντως. Στο επόμενο είναι ποια είναι τα εμπόδια. Ποια είναι τα εμπόδια τα οποία σας εμποδίζουν λοιπόν για το επόμενο διάστημα να προχωρήσετε και είναι τι, ένας άντρας εδώ. Αρσενική ενέργεια είναι εδώ βγαίνει. Κυρίως ζώδια της γης, Παρθένος, Σταύρος, εγώ καιρός ή ζώδιο ιεροσκόπος, οκ. Okay. Υπάρχει όμως ένας βασιλιάς εδώ. Όριμος άντρας, σας εμποδίζει, είναι εμπόδιο. Πάντως είναι εμπόδιο εδώ. Πρέπει να τον αφήσετε αυτό. Σας εμποδίζει να προχωρήσετε, προσέξτε, είναι μια εσωτερική φωνή εδώ που λέει δεν μπορείς, δεν θα τα καταφέρεις. Είναι κάποια σχέση, είναι κάποιος προϊστάμενος που μπορεί να λέει δεν κάνεις. Μήπως είναι κάποιος σύντροφος ο οποίος σας υποτιμά. Γιατί έχει βγει στο παρελθόν εδώ. Υπήρξε μία σχέση. Κάτι στο παρελθόν. Θα μου πείτε ναι, εντάξει, οκ, okay, ναι, μπορεί να πει, ξέρεις, ναι. Ναι, μπορεί να είναι και μία σχέση η οποία υπήρξε, η οποία όμως δεν σας έδωσε την αξία που θέλατε εσείς. Δεν σας έδωσε τη δύναμη του έρωτα, να το πω έτσι, που θέλατε εσείς. Γι' αυτό είναι και εμπόδιο. Και έχετε απογοητευτεί. Και λέτε τώρα, απογοητεύτηκα μία φορά, απογοητεύτηκα δύο. Πού πάω εγώ τώρα, Συνεχίζουμε. Το επόμενο είναι τι μπορείς να χτίσεις από τις στάχτες σου. Σημαντική κάρτα. Τι μπορείς να χτίσεις από τις στάχτες σου. Και είναι είναι η ορμή. Είναι φοβερό αυτό, διότι έχουμε έναν απίστευτο συνδυασμό, είναι ο υπότης ξυφών. Ο υπότης ξυφών πάντα έχει μια αρνητική χρειά. Αλλά στην προκειμένη περίπτωση, γιατί μιλάμε για χτίσιμο εδώ πέρα, μέσα από στάχτες είναι η πολεμίστρια, η Αμαζόνα. Ορμάω στη ζωή με δύναμη. Ορμάω προκειμένου να πετύχω τα αποθυμένα μου και αυτά τα οποία θέλω. Και επίσης ορμάω και σε αυτόν τον βασιλιά.
που σημαίνει φίλε, δεν θα σε αφήσω να με ρίξεις, δεν θα σε αφήσω να με διαλύσεις, φίλε θα σε πολεμήσω. Το λέω με την καλή την έννοια κιόλας, έτσι. Σημαίνει και πείσμενο, σημαίνει και θα κατακτήσω, σημαίνει και θα τα καταφέρω, σημαίνει και θα δεις, σημαίνει και λίγο εγωισμός εδώ. Δηλαδή θα δεις, θα τα καταφέρω, ό,τι και να λες εσύ. Εντάξει. Πολύ σημαντικό, πολύ ωραίο μήνυμα. Στο επόμενο είναι τι μπορείς να πάρεις από τα αστέρια και να ενσωματωθούν στην ψυχή σου. Μια πολύ όμορφη τοποθέτηση. Τι μπορείς να πάρεις από τα αστέρια και να τα ενσωματώσεις στην ψυχή σου. Και αυτό έχουν βγει, πολύ ωραίο είναι, βγαίνουν άσοι. Εδώ έχει βγει ένας άλλος άσος βέβαια, έτσι. Εδώ είναι ο άσος μπαστούνι. Ο άσος μπαστούνι μιλάει για πάθος για ζωή. Μιλάει για ευλογία, μιλάει για προστασία, μιλάει σαν να σου λέει ότι κάνε εσύ την αρχή, να κάνω και το ξύφος εδώ, κάνε εσύ την αρχή, όρμα και θα σε βοηθήσουν οι καταστάσεις. Όρμα και αυτό το οποίο επιθυμείς θα δημιουργηθεί, ό,τι και να είναι. Όρμα όμως σου λέει, κάντο, ξεκίνα, κάνε την καινούργια αρχή. Πολύ σημαντικό μήνυμα, πολύ ωραίο, πολύ σημαντικό μήνυμα. Και στο επόμενο το οποίο βγαίνει είναι μία ματιά από το μέλλον, με τι μοιάζει. Το μέλλον λοιπόν, με τι μοιάζει. Με τι μοιάζει λοιπόν το μέλλον, και το μέλλον μοιάζει με μία εσωτερική πνευματική αναζήτηση, όπου, προσέξτε το σημαντικό, ξεπερνάς τους φόβους και τις ανασφάλειες τελικά. Και νιώθεις αισιοδοξία. Η σελήνη πάντα έχει μία αρνητική χρειά, γιατί μιλάει για συναίσθημα. Προδοσίες, τρίτα πρόσωπα, γυναίκες που μπορεί να μπλέχτηκαν, γυναίκες που μπορεί να πήραν αυτόν από σένα, γάμοι που διαλύθηκαν, αισθάνεσαι αδυναμία, κουβαλάς βάρη και μνήμες από το παρελθόν και σε δυσκολεύουνε. Αλλά σου λέει όμως, όρμα, έχεις ευλογία, προστατεύεσαι και μπορείς αυτά τα εμπόδια να τα ξεπεράσεις και να προχωρήσεις. Έχουμε λοιπόν εδώ πέρα το ξύφος τώρα, το πολεμικό ας το πούμε, της βασίλισσας, το ξύφος της βασίλισσας της Αμαζόνας. Και σου λέει εδώ αυτή η βασίλισσα πλέον μέσα από την ευαισθησία της και τη διέστησή της και την αλήθεια που τη διακρίνει και βλέπει γιατί διαισθάνεται. Κουβάλισες πολλά πράγματα, έχεις κουβαλήσει πολλά πράγματα, πολλές στεναχώρες, πολλά βάσανα, πολλές δυσκολίες και ευθύνες. Πρέπει όμως να βρεις την πραγματική, την αληθινή σου δύναμη. Άλλαξε τρόπο σκέψη. Δε τι είναι όλα αυτά τα οποία μπορεί να αλλάξει. Ναι, υπήρχε κάποιο ή κάποιοι οι οποίοι στο παρελθόν σε στεναχώρησαν. Άσου στο παρελθόν να ζουν στο παρελθόν. Όρμα στη ζωή, μπορεί να καταφέρει πολύ όμορφα πράγματα και να τα χτίσει για το επόμενο διάστημα και βγες από το καβούκι σου. Προχώρα, αναζήτησε, βρε την πνευματικότητα, βρε τη διαδρομή σου στη ζωή και θα αμυφθεί. Μόλι περάσει τα σκύλια, μόλι περάσει αυτέ τι πύλες που σε καλούν και κάτω από το φως του φεγγαριού μπορείς να βρεις τον αληθινό σου εαυτό. Συγκλονιστικό. Πολύ όμορφο. Λοιπόν, και επειδή εδώ έχει βγει μισό λεπτό, ποιος αριθμός είναι, εδώ είναι ο αριθμός 18. Θα μετράω μια ώρα εδώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε τη δύναμή σου. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Και είναι ο αριθμός 19, είναι το 10 και το 1. Πολύ σημαντικό γιατί ταιριάζει με αυτό τον άσο. Και σου λέει εδώ, καρμικός αριθμός είναι τα μαθήματα της ζωής και αυτός ο αριθμός, βέβαια, να το φέρω πιο κοντά εδώ, το διαβάζετε νομίζω, είναι η σύνδεση με τη... είχε γίνει κατάχρηση δύναμης κατά κάποιο τρόπο. Συνδυάζεται και με αυτό εδώ πέρα, συγγνώμη, δεν έπρεπε να το δείξω. Λοιπόν, και στην ανάλυση εδώ πέρα λέει ότι αυτός ο αριθμός, όταν εμφανίζεται γενικότερα, σημαίνει ότι πρέπει να ανανεωθείς. Δημιουργικότητα, ανανέωση, ανάπτυξη, να προσελκύσεις στη ζωή σου όχι μόνο το χρήμα, αλλά και την αγάπη, ας το πούμε. Και επίσης, για να μισό λεπτό να δω κάτι, να οργανώσεις και επίσης και τη ζωή σου. Άρα οργανώνω τη ζωή μου. Ένα από τα όπλα δηλαδή. Είναι μαθήματα. Ό,τι πέρασες είναι και καρμικά μαθήματα. Αυτό θέλω σου. Πάμε τώρα στο επόμενο. Λοιπόν, μισό λεπτό να το μαζέψω αυτό από εδώ για να μην ενοχλεί. Και να πάμε στο επόμενο, στην επόμενη δύναμή σου. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 και ο 18. Αριθμός 11. Πάλι άσο έχουμε εδώ. Δύο άσους εδώ. Φεχού ή Φιμπού είναι ένα σύμβολο λοιπόν στους ρούνες, στα ρουνικά σύμβολα, ιδιοκτησία, λέει συντήρηση, εκπλήρωση. Άρη στον κρυό, κρυός, πύργος. Εκπλήρωση λέει προσδοκίες, αμοιβές, πνευματικές, κάλεσμα για βαθύτερη έρευνα. Τι είναι τελικά σημαντικό για εσάς? Είναι αυτό που λέγαμε. Τι είναι τελικά σημαντικό για εσένα? Τι είναι αυτό που θέλεις να ξεκινήσεις? Τι είναι αυτό που θέλεις να κάνεις? Και αυτό δεν είναι τυχαίο που θα μπορούσαμε να πούμε ότι και αυτός είναι ένας πυρσός δηλαδή, ο οποίος φέγγει δυνατά. Τι είναι σημαντικό για σένα? Και με δύναμη, με εκπλήρωση των πραγμάτων, μπορείς πραγματικά να τα καταφέρεις. Πολύ σημαντικό μήνυμα. Πολύ ωραίο. Ωραία. Τα μαζεύω. Για να προχωρήσουμε λοιπόν. Αφού πάρουμε τα μηνύματα, ας τα βάλω εγώ. Ναι, ας τα βάλω εγώ μέσα εδώ. Για να πάμε στην επόμενη βασίλισσα, να δούμε ποια είναι τα μηνύματα τα οποία έχει να μας πει. Ένα λεπτό. Ευχαριστούμε αυτή τη βασίλισσα και έρχεται η βασίλισσα των ξυφών. Δυνατή, αποφασιστική, αποφασισμένη, γνωρίζει τι θέλει, αυτοπεποίθηση, ζώδια του αέρα. Και ξεκινάμε λέγοντας επίσης το ερώτημα, το ένιγμα το οποίο όλες οι βασίλισσες το δίνουν σε εσάς. Απλά εσείς αποφασίζετε τι σημαίνει για σας. Έχει τα αστέρια στα μάτια της και το χάος στην ψυχή της. Θα το δείτε εσείς τι σημαίνει. Μπορεί να είναι αισιόδοξο, μπορεί να είναι χαοτικό, μπορεί να, να είναι στενάχωρο, μπορεί να είναι καλό, μπορεί ό,τι σημαίνει για εσάς. Δεν θα το αναλύσω εγώ περισσότερο. Ωραία λοιπόν και πάμε. Βασίλισσα του αέρα. Την έχετε επισκεφτεί, έχετε πάει για χρήσμο, έχετε πάει στο σπίτι της, στο ναό της και της λέτε τώρα πες μου τι έχεις να μου πεις. Εξελίξεις για το επόμενο τρίμηνο, τι μπορώ να κάνω. Είπαμε, η εξελίξη τριμήνου δεν μπορεί να είναι μόνο τρίμηνο. Μπορεί στο επόμενο τρίμηνο να κάνετε αποφάσεις, να κάνετε κινήσεις και αυτές να δείτε ένα αποτέλεσμα στους επόμενους 6 μήνες ή στους επόμενους 9. Υπάρχει ο νόμος του 369. Πάμε τώρα. Εσωτερική κατάσταση. Η εσωτερική κατάσταση βγαίνει σαν ένας βασιλιάς. Αυτοί εδώ πέρα ταιριάζονται λοιπόν. Αυτό είναι καλό. Εδώ δείχνει αποφασιστικότητα, δείχνει δύναμη, δείχνει κύρος, μιλάει για πρακτικότητα, μιλάει για γεγονότα και πολύ καλός στα λόγια του. Μήπως είναι κάποιος δικηγόρος εδώ, μήπως είναι κάποιες νομικές υποθέσεις. Μπορεί να είναι αυτό. Θα το δούμε όμως. Αλλά η εσωτερική κατάσταση εξαρτάται από μια αρσενική ενέργεια εδώ. Λοιπόν, η οποία δεν είναι αρνητική, είναι θετική. Θα μπορούσα να πω ότι είναι θετική, είναι με το μέρος σας. Τι έχει να σου πει γενικά αυτή η βασίλισσα, είπαμε. Αυτή η βασίλισσα βγαίνει ένας άλλος ξύφο. Όπα, βγαίνουν τα ξύφια εδώ. Άρα μιλάμε περισσότερο εδώ, γιατί έχουμε βγει ένα, δύο, τρία ξύφοι. Τρεις κάρτες ξυφών μιλάει για διανόηση, μιλάει για μυαλό, μιλάει για σκέψεις, μιλάει ο τρόπος με τον οποίο σκέφτεστε. Εδώ είναι η αναμονή. Σου λέει λοιπόν, περίμενε. Περίμενε λίγο. Κάτσε να δεις την εξέλιξη των πραγμάτων και μετά αποφασίζεις. Κάτσε να δεις τι γίνεται και μετά αποφασίζεις. Το άλλο που μπορώ να σου πω σαν συμβουλή είναι ότι μπορεί να υπάρχει ένας άντρας εδώ πέρα, αρσενικής κατάστασης, ο οποίος όμως είναι ανώριμος και σε παιδεύει. Αυτός είναι όριμος, αυτός είναι ανώριμος. Αυτός ξέρει τι θέλει, αυτός εδώ περιμένει κιόλας. Αλλά μιλάμε τώρα μυαλό. Πρέπει να βάλεις το μυαλουδάκι σου λοιπόν για το επόμενο διάστημα, να τα βάλεις κάτω, να τα ξεκαθαρίσεις μέσα στο μυαλό σου και να δεις τι θέλεις για να πάρεις αποφάσεις. Πάμε να δούμε τι πρέπει να αφήσεις για το παρελθόν. Αυτό που πρέπει να αφήσεις, μήπως είναι διαζύγια λοιπόν εδώ. Μήπως είναι νομικές υποθέσεις, μήπως χρειάζεται να αφήσεις πίσω σου, μάλλον χωρίζεις και κατά κάποιο τρόπο διαλύεται μια οικογένεια. Ένα σπίτι καίγεται που λένε, πιάνει φωτιά. Ή σε ένα άλλο συμβολικό επίπεδο είναι η χαρά, η ευτυχία που έχασες. Και είναι παρελθόν και είσαι στεναχωρημένοι. Υπάρχει λοιπόν για κάποιες από εσάς μια στενάχωρη κατάσταση όπου βλέπεις ότι ίσως αυτό το οποίο έχει δημιουργηθεί πλέον το αφήνεις πίσω.
Είναι ένα είδος σαν πένθος, ας το πούμε εδώ. Δεν είναι εύκολο, όντως είναι δύσκολο, αλλά θέλει αποφασιστικότητα. Κάτι τελειώνει εδώ. Σε ένα συμβολικό επίπεδο, μπορεί να, εκτός από οικογένεια, μπορεί να είναι μια συνεργασία, μπορεί να είναι μια δουλειά, μπορεί να είναι μια εργασία, μια επιχείρηση, πολλά μπορεί. Για να δούμε όμως όλη την εικόνα. Στο επόμενο, στην επόμενη κάρτα, είναι ποια είναι τα εμπόδια. Τα εμπόδια λοιπόν, που, να το βάλω, τα εμπόδια είναι, έχει βγαίνουν αρσενικά εδώ, τα εμπόδια είναι η ορμή σου. Πολλές φορές δεν έχεις την ορμή που θα ήθελες για να προχωρήσεις, να κάνεις πράγματα και να κάνεις νέα ξεκινήματα, γιατί εφόσον η υπόθεση πάει για νέα ξεκινήματα, είναι βέβαια αρσενική ενέργεια. Λοιπόν, και εδώ αρχίζει λίγο μπερδεύει το πράγμα, διότι έχουμε αυτή τη στιγμή τρεις αρσενικές ενέργειες. Μήπως τα αφήνεις όλα πίσω για αυτόν εδώ πέρα, για τον έρωτα αυτονού εδώ. Μήπως τελικά αποφασίζεις να τα τεινάξεις, που λέει ο λόγος, όλα στον αέρα, για αυτόν τον έρωτα, αυτό το μεγάλο, το παθιασμένο έρωτα με αυτόν εδώ πέρα. Είναι ένα σενάριο. Το δεύτερο σενάριο που σου λέω, που σου εξηγώ, είναι τα καινούρια ξεκινήματα που εσύ θέλεις να κάνεις με πάθος και να προχωρήσεις. Αλλά είναι εμπόδιο. Και το εμπόδιο σημαίνει ότι κάτι σε ξεκρατάει πίσω. Okay, λοιπόν. Πάμε να δούμε το επόμενο. Το επόμενο είναι τι μπορείς να χτίσεις από τις τάχτες σου. Και ναι, βγαίνει πάλι ένα 10 εδώ. Λοιπόν, κάτι γίνεται με οικογένειες. Κάτι γίνεται με οικογένεια εδώ. Κάτι γίνεται με ανθρώπους με οικογένεια. Μπορεί να είναι τώρα η οικογένειά σου από το σύστημα το οποίο προέρχεσαι εσύ από τους γονείς σου. Κάτι υπάρχει, κάτι έχει διαλυθεί. Υπάρχει φόβος για κληρονομικά, υπάρχει δικαστικές διαμάχες για τα κληρονομικά, τα περιουσιακά, χωρίζονται πράγματα, ό,τι και να είναι όμως. Εδώ δείχνει, γιατί είναι δύο δεκάρια πάνω, τα οποία χωρίζονται αυτή τη στιγμή και δεν είναι σε εύκολο, αλλά παρόλα αυτά όμως μπορείς να το ξαναχτίσεις, να ξαναβάλεις νέους στόχους στη ζωή σου και να πετύχεις. Είναι καλό αυτό το χαρτί όμως. Και σου λέει ναι, μπορείς να ξαναπετύχεις, να τα ξαναδημιουργήσεις. Για πάμε στο επόμενο. Το επόμενο είναι πολύ ωραία η ερώτηση, είναι τι μπορείς να πάρεις, μάλλον η τοποθέτησή του, τι μπορείς να πάρεις από τα αστέρια και να ενσωματωθούν στην ψυχή σου. Τι σου δίνει το σύμπαν, τι σου δίνει ο Θεός, τι σου δίνουν οι άγγελοι, τι σου δίνει εκείνο. Ναι, είναι τα αστέρια, ορίστε. Είπαμε για αστέρια και ήρθαν τα αστέρια. Είναι το αστέρι. Υδροχόος εδώ πέρα είναι μια κάρτα πολύ πολύ εξαιρετικά θετική και ευλογημένη. Είναι η κάρτα της ευλογίας. Μπορείς λοιπόν στη ζωή σου και για το επόμενο διάστημα να κάνεις πολλά πράγματα. Εγώ εντάξει, θα σου το πω έτσι, μπορεί να κάνεις παπάδες, μπορεί να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Και ναι, να ξαναγεννηθείς από τις τάχτες σου. Να ξαναγεννηθείς από όλους αυτούς οι οποίοι σε πρόδωσαν, σε κούρασαν, σε εγκατέλειψαν. Σου πήραν και πολύτιμα πράγματα, γιατί σου πήραν και πράγματα, έτσι. Και κυρίως τι σου πήραν, όχι τόσο το υλικό, το συναισθηματικό σου κομμάτι, την ψυχή σου. Κάτι έχει συμβεί. Σε εσάς τις βασίλισσες, λοιπόν, κάτι έχει συμβεί, κάτι έχει φύγει. Θα μπορούσα να πω σε ένα επίπεδο, γιατί όλοι κοιτάνε το παρελθόν. Αυτοί εδώ πέρα κοιτάνε το παρελθόν. Μήπως, σίγουρα υπάρχει μια απώλεια. Μια απώλεια ενός ανθρώπου. Μια κατάσταση σε μια απώλεια ενός ανθρώπου. Τώρα, θα μπορούσα σε ένα μικρό επίπεδο να πω ότι μήπως είναι και θάνατος, μήπως είναι και έφυγε κάποιος από το φυσικό του σώμα. Ας το αφήσουμε έτσι εκεί. Εσείς γνωρίζετε καλύτερα. Όμως, το θετικό είναι αυτό εδώ πέρα. Το μήνυμα, αν θέλετε κιόλας, και αυτής της βασίλισσας είναι με δύναμη, προχωράς και έχεις ευλογία εδώ πέρα. Έχεις κατεύθυνση, έχεις πηξίδα και αυτά τα αστέρια μπορείς να τα ενσωματώσεις πραγματικά στην ψυχή σου. Η επόμενη κάρτα είναι ένας χρωματισμός από το μέλλον με τι μοιάζει. Και αυτό που μοιάζει είναι το 7. Μάλιστα, το 7 εδώ πέρα, το 7 μπαστούνι, είναι ένας πολύ ωραίος, πολύ σημαντικός αριθμός. Διότι σου δίνει διόραση, ενόραση και κληρονομικό χάρισμα. Έχεις, όχι με την έννοια, το ξαναλέω, με την έννοια που βγαίνει πολλές φορές και τα βλέπουμε σε κάτι διαφημίσεις, περίεργες. Έχει το κληρονομικό χάρισμα, τα βρίσκει όλα, έτσι. Okay. Έχεις κληρονομικό χάρισμα, το έχεις αποκτήσει από την οικογένεια, έτσι, γιατί πρέπει πάνω και στην οικογένεια. Από κάποιο μέλος της οικογένειας κάτι έχεις πάρει. Τώρα, είναι στρώσιμο ταρό, είναι αστρολογία, είναι αριθμολογία, είναι καφές, είναι medium, είναι τηλεπάθεια.
είναι κάτι έχεις πάρει και είναι θετικό. Αυτό το κληρονομικό χάρισμα επίσης σημαίνει και το άλλο. Σημαίνει όλες οι δυνάμεις, γιατί είναι το 7, οι 7 δυνάμεις του ουρανού γίνονται ένα με εσένα, γίνονται ένα οι 7 δυνάμεις. Και ένα με σένα ενσωματώνονται για να μπορέσεις να αντιμετωπίσεις όλα τα εμπόδια και τις δυσκολίες της ζωής. Πόσο σημαντικό, πόσο συγκλονιστικό. Και είναι εκεί για σένα. Και είναι εκεί για να σε βοηθήσουν λοιπόν. Δες εδώ το ξύφος που έχει δημιουργηθεί και η λαβή εδώ είναι κληρονομικό χάρισμα. Έχει και δύναμη, έχει και πάθος, έχει κατεύθυνση, okay, γίνανε ό,τι έγινε, προχωράς, περιμένεις, αποφασίζεις και λέει λοιπόν αυτή η βασίλισσα λοιπόν εδώ ότι έχεις τη δύναμη να ξεκαθαρίσεις πράγματα, να προχωρήσεις, μπορείς να περιμένεις και λιγάκι, ναι, έχεις το συναισθηματικό κόσμο που σε πλαισιώνει και σου δίνει δύναμη, με πάθος προχώρα, το ξαναχτίζεις, έχεις κατεύθυνση πηξίδαστρο και μπορείς να τη μεταβάλεις με όλους. Αυτή μπορεί να τα βάλει με όλους. Έχει πολύ δύναμη. Έχεις πάρα πολύ δύναμη. Απλά κάποιες από εσάς μπορεί λίγο να το αγνοείτε ή να μην του δίνει και πολύ σημασία. Λοιπόν, είπαμε είναι ο αριθμός 7. Ξεκινάω εγώ να μετράω 7 λοιπόν. 1, 2, 3. Αυτό που θα επιλέξω είναι η δύναμή σας. 4, 5, 6 και ένα μισό λεπτό είναι και το 7. Και είναι ο αριθμός 32. Αυτός λοιπόν ο αριθμός 32 που είναι πολύ δυνατός, είναι μαγικός αριθμός και σημαίνει η ανώτερη γνώση. Είναι πολύ μαγνητικός, έχει μεγάλη δύναμη, μπορεί να μεταδώσει και σε άλλους τη γνώση του και μπορεί να το συναντήσουμε παντού. Μπορεί να προσελκύσει, κοιτάξτε, μπορεί να προσελκύσει εύκολα ανθρώπους και καταστάσεις. Κοιτάξτε πόσους ανθρώπους εδώ μπορεί να προσελκύσει με σκοπό να πετύχετε κι εσείς το δικό σας σκοπό. Πολύ σημαντικός και το επόμενο είναι 1, λοιπόν, 2, 3, 4, 5, 6 και ο 7. Είναι ένα πολύ ωραίο σύμβολο ρουνικό, είναι το 3, είναι το ανσούζ, αγγελιαφόρος, μήνυμα, υγεία. Είναι ένα σύμβολο αλλαγών. Προειδοποίησεις, προσέξτε τι σας είπα προηγουμένως, μαντικές ικανότητες, κοιτάξτε πώς όλα ταιριάζουν, μαντικές ικανότητες, ξεκίνημα καινούριας ζωής και καινούριων πραγματών. Αυτό ήταν αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, ελπίζω να σας άρεσε, να σας ευχαριστήσω, αν είσαι καινούριος θα χαρώ να κάνεις την εγγραφή σου και έλα να μεγαλώσουμε την παρέα μας, να σας ευχαριστήσω όλους, να είστε καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας και θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξή σας, καλή συνέχεια, να περνάτε καλά. Σας ευχαριστώ.